με την υπηρετική Ελλάδα και μεταξύ τους. Με μέτρα πέρα από το κυρίαρχο μοντέλο του μαζικού τουρισμού που σήμερα περνάει βαθιά κρίση, με ένα ολοκληρωμένο σχέδιο εναλλακτικών μορφών τουρισμού που θα διευρύνει την τουριστική περίοδο και θα αξιοποιεί τις φυσικές και πολιτισμικές δυνατότητες του Αιγαίου, με θεσμικά και παραγωγικά μέτρα για την ναυτιλία, όπως η λειτουργία ανεξάρτητου κλάδου ναυτικής δικαιοσύνης και με τη διασφάλιση της αποκεντρωμένης λειτουργίας των σχολών εμπορικού ναυτικού. Φίλες και φίλοι, εμείς θα επιδιώξουμε μια εθνική προγραμματική συμφωνία με τον κόσμο του εφοπλισμού. Ακριβώς γιατί πιστεύουμε ότι όταν η χώρα μας βρίσκεται σε μια πολεμική κατάσταση εξαιτίας του μεγάλου δημόσιου χρέους, των πιέσεων των οικονομικών που δέχεται ο λαός μας, κανείς δεν μπορεί να βρίσκεται στα μετώπιστα. Πρέπει όλοι στην πρώτη γραμμή να δώσουμε τη μάχη. Και εμείς πιστεύουμε ότι υπάρχουν και σε αυτόν τον χώρο πατριώτες, άνθρωποι με υψηλή ευθύνη πατριωτική, οι οποίοι θα θελήσουν να κάτσουν σε ένα διάλογο μαζί μας για να βάλουν το χέρι στην τσέπη, προκειμένου να στηριχθεί η κοινωνία μας που χυμάζεται από αυτή την επίθεση που δέχεται. Δεν μπορούμε εμείς να αποδεχθούμε ότι την ώρα που η χώρα μας βρίσκεται σε πόλεμο, κάποιοι θα απειλούν να κατεβάσουν την ελληνική σημαία από τα πλοία τους, αν εμείς τους ζητήσουμε να προσφέρουν στοιχειώδη βοήθεια στον ελληνικό λαό. Και έχουμε εμπιστοσύνη ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα προχωρήσουμε και θα έχουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα. Θα στηρίξουμε την επιχειρηματικότητα και την αγροτική παραγωγή στα νησιά μας, μέσα από μια πολιτική σύγκληση με την υπηρετική Ελλάδα. Θα αναδείξουμε εκ νέου την αξία του μεταφορικού ισοδύναμου και τη διατήρηση του ειδικού καθεστώτος στο φόρο προστιθέμενης αξίας. Αυτό που με μια υπογραφή και με μια ψήφο στα κρυφά κατήργησαν οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας ψηφίζοντας το δεύτερο μνημόνιο, εμείς θα το επαναφέρουμε. Θα στηρίξουμε τη δημόσια υγεία και το κοινωνικό κράτος με μια πολιτική ενίσχυση των δημόσιων υποδομών. Και τελευταίο, αλλά όχι έσχατο, με την αποκλιμάκωση της έντασης, την εδραίωση σχέσεων διαλόγου, αμοιβαίας εμπιστοσύνης με τις γειτονικές μας χώρες, πιστεύουμε ότι θα συμβάλλουμε καθοριστικά στην ανάπτυξη του νησιωτικού χώρου. Και θα ήθελα από εδώ, από την Ακριτική Χίο, να στείλω μήνυμα ειρήνης, φιλίας και συνεργασίας, αλλά ταυτόχρονα και μήνυμα αποφασιστικότητας προς την άλλη πλευρά του Αιγαίου. Αδιαπραγμάτευτη προτεραιότητα για μας είναι η διασφάλιση της εδαφικής ακεραιότητας της πατρίδας μας, της εθνικής μας κυριαρχίας. Επιδιώκουμε να γυρίσουμε σελίδα στις σχέσεις μας με την Τουρκία. Αλλά η ειρήνη και η συνεργασία, όπως και το ταγκό, θέλουν δύο. Δεν μπορεί κανείς μόνος του. Χρειαζόμαστε λοιπόν και την ανταπόκριση από την άλλη πλευρά. Η Ελλάδα και η Κύπρος ήταν και παραμένουν υπέρ της ευρωπαϊκής προοπτικής της Τουρκίας. Θέλουμε όμως να δούμε βήματα και από την άλλη πλευρά. Θέλουμε να κάνουν βήματα προόδου, να άρουν την αδιαλαξία, να σταματήσουν τις ανώφελες διεκδικήσεις και παραβιάσεις του διεθνούς δικαίου, να κάνουν έστω και τώρα κάποια θετικά βήματα στην προοπτική δίκαιης και βιώσιμης λύσης του Κυπριακού, όπως αγωνίζεται να πετύχει ο πρόεδρος Χριστόφιας. Εμείς θα επιμείνουμε να ζητάμε τη συνεργασία, την ειρήνη, τη σταθερότητα στο Αιγαίο. Θα περιμένουμε όμως να δούμε θετικά βήματα και από την απέναντι πλευρά, όπως μια θετική ανταπόκριση σε αυτό που εξαγγείλαμε την προηγούμενη Παρασκευή, όταν διατυπώσαμε τις προγραμματικές μας προτάσεις. Ένα μορατόριουμ διμερές και από τις δύο πλευρές στους εξοπλισμούς που έχουν οδηγήσει στην εξόντωση και τους δύο λαούς. Αυτό θα ήταν μια κίνηση καλής θέλησης. Προειδοποιούμε όμως προς κάθε κατεύθυνση, εχθρούς και φίλους. Η χώρα μπορεί να βρίσκεται σε μια μεγάλη εθνική δοκιμασία λόγω της οικονομικής κρίσης. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα επιτρέψουμε σε κανέναν
να εκμεταλλευτεί αυτή τη συγκυρία. Εμείς δεν πρόκειται να επιτρέψουμε να συμβεί αυτό που έπραξε από μόνος του στο τηλεοπτικό σποτ της Νέας Δημοκρατίας ο κύριος Σαμαράς υποστέλλοντας την ελληνική σημαία. Εμείς δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να την υποστείλει, διότι ο ελληνικός λαός έδωσε αγώνες και αίμα για να είμαστε ελεύθεροι και ανεξάρτητοι. Δεν θα εκχωρήσουμε την κυριαρχία του λαού μας, δεν θα εκχωρήσουμε την ανεξαρτησία του με δύο υπογραφές. Αυτές του κυρίου Βενιζέλου και του κύριου Σαμαρά στο μνημόνιο της υποτέλειας και της αναξιοπρέπειας. Δώσαν αγώνες και αίμα και θυσίες οι προηγούμενοι από εμάς, ο λαός μας, για να μπορούμε σήμερα να ατενίζουμε ελεύθεροι και περήφανοι το μέλλον. Δεν θα εκχωρήσουμε αυτούς τους αγώνες για τις δυο τους υπογραφές. Οι υπογραφές τους δεν έχουν ισχύ. Εκπροσωπούν και δεσμεύουν μονάχα τα κόμματά τους και το σάπιο πολιτικό σύστημα που σήμερα καταρρέει. Φίλες και φίλοι,